φοβίες ever. Άμα θέλετε, τσεκάρετε το part 1 που έχω ανεβάσει στο κανάλι μου. Να πάρετε λίγο μια γεύση. Εν τω μεταξύ, έκατσα και είδα το part 1 για να μην αναφέρω πάλι τις ίδιες φοβίες σε αυτό το βίντεο. Παιδιά, παρατηρώ ότι είμαι πάρα πολύ μικρή. Μικρός είναι ο κόλλος σου. Οι μούροι μου έχουν αλλάξει όλα. Έχω γεράσει, παιδιά. Έχω γράψει σε χαρτάκι γιατί δεν έχω δεύτερο κινητό. Εγώ κυποπάρα μόνο τόσο χύμα βίντεο, αλλά δεν πειράζει, παιδιά, έτσι είμαστε. Ξεκινάμε με την φοβοφοβία. Φοβάσαι τους φόβους, φοβάσαι να φοβάσαι. Αχα, επιτέλους βρήκα τη μεγαλύτερη φοβία μου. Ναι, μπράβο, συγχαρητήρια, με έπιασες. Ποιος είσαι? Είμαι ο φόβος. Τι εννοείς? Η φοβία σου είναι ο φόβος. Φοβάσαι να φοβάσαι. Μου θυμίζει όταν αγχωνόμαστε, απλά είμαστε σε φάση πρέπει να ηρεμήσω, δεν πρέπει να αγχώνουμε και καταλήγεις να αγχώνεσαι παραπάνω επειδή αγχώνεσαι. Στο number 2 έχουμε την πογονοφόμπια.